Χαίρετε. Σε αυτό το βίντεο θα μελετήσουμε την μέθοδο ολοκλήρωση κατά παράγοντες ή αλλιώς παραγοντική ολοκλήρωση, στην οποία η υποολοκλήρωση συναρτήσεις δεν είναι σύνθετες ή δεν μπορούμε να τις εξυπηρετήσουμε με τη μέθοδο της αντικατάστασης. Συνήθως αυτές οι συναρτήσεις σχηματίζονται από γινόμενα βασικότερων συναρτήσεων διαφορετικών τύπων, τους οποίους θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο. Αυτή η μέθοδος είναι πολύ ισχυρή, αποτελεσματική και αποτελεί και την έσχατη λύση επίλυσης ολοκληρωμάτων με γινόμενα συναρτήσεων, δηλαδή εάν οι άλλες μεθόδοι δεν δουλέψουν, τότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αυτή. Όμως, πολύ εύκολα διαπιστώνουμε ότι δεν είναι και πάντα η καταλληλότερη μέθοδος όταν έχουμε γινόμενα συναρτήσεων, αφού μερικές φορές καθιστά την επίλυσή τους πάρα πολύ δύσκολη και χρονοβόρα, ενώ με τη χρήση άλλων μεθόδων το ολοκλήρωμα λύνεται πάρα πολύ εύκολα. Εν ολίγης, δεν μπορούμε απλώς να πετάξουμε στα σκουπίδια τις μεθόδους που έχουμε δει στα προηγούμενα βίντεο, απλώς επειδή θα μάθουμε την ισχυρή παραγοντική ολοκλήρωση, όπως θα διαπιστώσουμε και στα παραδείγματα που ακολουθούν. Ο μαθητής ή ο φοιτητής ή ο όποιος μελετητής καλείται να χρησιμοποιήσει την κριτική του σκέψη και την εμπειρία του, ώστε να αποφασίσει ποια μέθοδο εν τέλει θα χρησιμοποιήσει. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Ας κάνουμε αρχή με την απόδειξη της μεθόδου. Έστω το u ίσον u του χ, δηλαδή όπου u είναι μια συνάρτηση u του χ, και v ίσον άλλη συνάρτηση v του χ. Γνωρίζουμε από τη Δευτέρα Λυκείου ότι το d προς dχ της u επί v, αυτός είναι και ο κανόνας του γινωμένου, θα ισούται με την παράγωγο του πρώτου, δηλαδή du προς dχ επί τον δεύτερο, επί v δηλαδή, συν τον πρώτο u επί την παράγωγο του δευτέρου, dv προς dχ. Όπως έχουμε δει και στο βίντεο με τα διαφορικά, μπορούμε από τις παραγόγους να υπολογίσουμε τα διαφορικά των συναρτήσεων ως εξής. Συνεπάγεται d προς dχ του u επί v και όλο επί dχ θα ισούται με du προς dχ επί v επί dχ συν u επί dv προς dχ και όλο επί dχ. Σε αυτή την περίπτωση ουσιαστικά είναι σαν να απλοποιούμε τα αντεχή στους αριθμητές και στους παρονομαστές εντός εισαγωγικών των κλασμάτων, και άρα θα έχουμε το εξής. Συνεπάγεται ότι το du επί v θα ισούται με du επί v συν u επί dv, και ακολούθως θέλουμε να απομονώσουμε στο αριστερό μέλος το u επί dv. Συνεπάγεται u επί dv θα ισούται d του u επί v πλην v επί du. Ακολούθως θα πάρουμε το ολοκλήρωμα δεξιά και αριστερά και θα έχουμε το εξής. Συνεπάγεται ολοκλήρωμα u επί dv θα ισούται με το ολοκλήρωμα του d του u επί v πλην το ολοκλήρωμα v επί du. Όπως παρατηρούμε εδώ, έχουμε ολοκλήρωμα ενός διαφορικού που είναι συμπληρωμένο. Έτσι το ολοκλήρωμα με τον d απλοποιούνται και εν τέλει θα έχουμε τον τύπο της μεθόδου. Συνεπάγεται ότι το ολοκλήρωμα u επί dv θα ισούται με u επί v πλην ολοκλήρωμα v επί du. Και αυτός θα είναι ο τύπος που θα χρησιμοποιούμε στις ασκήσεις μας. Παρατηρώντας αμέσως, η συνάρτηση u πρέπει να είναι μια συνάρτηση η οποία να μπορεί να παραγωγίζεται εύκολα, εφόσον θα χρειαστεί να εμφανιστεί έναν du στον τύπο μας, και το dv να είναι μια συνάρτηση η οποία να ολοκληρώνεται εύκολα. Κατά γενική ομολογία, όλες οι συναρτήσεις μπορούν να παραγωγίζονται σχετικώς εύκολα, αλλά δεν μπορούν να ολοκληρωθούν το ίδιο εύκολα. Έτσι, για αυτό τον λόγο θα υπάρχει μια προτεραιότητα στους τύπους των συναρτήσεων που θα χρησιμοποιούμε ως u και ως dv. Πάμε να τους δούμε. Όσον αφορά τώρα την προτεραιότητα στην επιλογή της συνάρτησης u του χ, αρχίζουμε πρώτα με τις λογαριθμικές συναρτήσεις και θα βάλουμε το
γράμμα λάμδα. Δεύτερη προτεραιότητα είναι οι αντίστροφες τριγωνομετρικές. Να βάλουμε αν. Τρίτη προτεραιότητα, αλγευρικές. Να βάλουμε αλ. Τέταρτο, τριγωνομετρικές με το γράμμα ταφ. Και πέμπτη προτεραιότητα, εκθετικές με το γράμμα ε. Όπως βλέπετε, αρχίζουμε με πρώτη προτεραιότητα με συναρτήσεις οι οποίες είναι αντίστροφες από εκείνες που μαθαίνουμε στην αρχή των τάξεων μας. Οι τριγωνομετρικές και οι εκθετικές έχουν τη μικρότερη προτεραιότητα, διότι παραγωγίζονται και ολοκληρώνονται το ίδιο εύκολα, και ενδιαμέσως έχουμε τις αλγευρικές. Τι εννοούμε με τον όρο αλγευρικές? Εννοούμε πολυονυμικές, ρητές, ριζικές κτλ. Δηλαδή, ότι δεν έχει να κάνει με τους άλλους τύπους. Έτσι, αυτοί είναι και οι τύποι των συναρτήσεων που είχαμε αναφέρει και στην αρχή του βίντεο, και αυτός ο οδηγός θα σας βοηθήσει αφάνταστα στο να χρησιμοποιείτε αυτή τη μέθοδο πάρα πολύ εύκολα και χωρίς να χάνετε χρόνο. Επίσης, αυτός ο οδηγός δουλεύει για 99% των περιπτώσεων, αλλά ίσως φανεί λίγο πιο δύσκολος εάν η U και η V είναι του ίδιου τύπου. Σε εκείνη την περίπτωση ίσως χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε τις άλλες μεθόδους που έχουμε ήδη μάθει. Πάμε να δούμε κάποια παραδείγματα. Ως πρώτο παράδειγμα, ας πάρουμε I ίσον ολοκλήρωμα χ επί στην χ ντε χ. Βλέπουμε ότι έχουμε μία αλγευρική και μία εκθετική συνάρτηση. Επομένως, η αλγευρική, όπως είχαμε δει προηγουμένως στον οδηγό μας, έχει μεγαλύτερη προτεραιότητα να επιλεγεί ως η συνάρτηση U. Έτσι, το χ θα είναι η συνάρτηση U, ενώ το ι στην χ ντε χ θα είναι το ντε β σε αυτήν την περίπτωση. Ας τις καταγράψουμε. U ίσον χ, και λόγω του τύπου θα χρειαστούμε τον ντε U. Έτσι λέμε ντε U ίσον ντε χ, άρα κανονικά όπως βρίσκουμε το διαφορικό μιας συνάρτησης, και στη συνέχεια έχουμε το ντε β, το οποίο είναι το ι στην χ ντε χ, το οποίο θέλουμε να ολοκληρώσουμε δεξιά και αριστερά, ώστε να εμφανιστεί η συνάρτηση V. Αυτό το ολοκλήρωμα είναι πάρα πολύ εύκολο. V ίσον ι στην χ. Συνεπάγεται I ίσον. Πρώτα έχουμε U επί V, άρα θα έχουμε χ επί ι στην χ, πλην ολοκλήρωμα το V επί ντε U, άρα σημαίνει θα έχουμε ι στην χ επί ντε χ. Τώρα το δεύτερο ολοκλήρωμα είναι πάρα πολύ εύκολο, διότι είναι ένα από τα βασικά. Άρα αυτό το ολοκλήρωμα θα είναι απλά ι στην χ, και επομένως θα έχουμε I ίσον χ επί ι στην χ πλην ι στην χ συν σ, και αν θέλουμε να είμαστε και λίγο πιο συγκυρισμένοι, μπορούμε να βγάλουμε το ι στην χ κοινό παράγοντα και να πούμε ίσον ι στην χ παρένθεση χ πλην 1 συν σ, και αυτή θα είναι η απάντησή μας. Ενώ όμως ανταυτού επιλέξουμε το u να είναι το ι στην χ και όχι η αλγευρική, το χ δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε ντε u ίσον ι στην χ ντε χ, και το ντε β θα είναι το χ ντε χ. Έτσι, ολοκληρώνοντας δεξιά και αριστερά, θα έχουμε ότι το β είναι χ δευτέρας δεύτερα, και πάμε να λύσουμε το ολοκλήρωμα. Συνεπάγεται I ίσον U επί V, άρα σημαίνει θα έχουμε χ δευτέρας επί ι στην χ δεύτερα, πλην ολοκλήρωμα το V επί ντε U, άρα θα έχουμε χ δευτέρας επί ι στην χ δεύτερα ντε χ. Μα το δεύτερο ολοκλήρωμα πάλι θα χρειαστεί την παραγωγική ολοκλήρωση για να λυθεί, επομένως θα συνεχίσουμε με το ίδιο σκεπτικό, επαναχρησιμοποιώντας την ι στην χ ως την συνάρτηση u, διότι εάν αυτή τη φορά επιλέξουμε το χ δευτέρας δεύτερα να είναι το u, τότε απλά θα κάνουμε ένα βήμα και θα επανέλθουμε στο αρχικό ολοκλήρωμα. Μπορείτε να το δοκιμάσετε για να το διαπιστώσετε.
Έτσι πάλι αναγκαστικά επιλέγουμε u ίσον ή στην χ, το du είναι το ίδιο με προηγουμένως, ή στη χ ντε χ, και το dv θα είναι το χ δευτέρας δεύτερα ντε χ, ολοκλήρωμα δεξιά και αριστερά, και άρα το v θα είναι το χ τρίτης έκτα. Προχωρούμε πάλι να ξαναλύσουμε το ολοκλήρωμα, άρα u επί v συνεπάγεται I ίσον, αντιγράφουμε τον πρώτο όρο, χ δευτέρας επί ι στη χ δεύτερα, πλην αγγείλη, χ τρίτης επί ι στην χ έκτα, πλην ξανά ολοκλήρωμα, το v επί u, το οποίο είναι πάλι χ τρίτης επί ι στην χ έκτα ντε χ. Όπως βλέπετε, χρησιμοποιώντας ως u την εκθετική συνάρτηση, έχουμε ως αποτέλεσμα οι δυνάμεις της αλγευρικής συνάρτησης να αυξάνονται με κάθε βήμα παρά να μειώνονται. Άρα σημαίνει ότι θα χρησιμοποιούμε επάπειρον την παραγωγική ολοκλήρωση και δεν θα φτάνουμε ποτέ σε αποτέλεσμα. Έτσι βλέπετε ότι ο οδηγός προτεραιότητας για τη συνάρτηση U είναι αυτός που έχουμε αναφέρει προηγουμένως. Είναι καλά μέσω της εξάσκησης να τον θυμάστε παρά να τον αποστηθήσετε στήρα, και με αυτόν τον τρόπο θα μπορείτε να λύνετε τις ασκήσεις σας. Άρα με αυτόν τον τρόπο δεν θα έχουμε αποτέλεσμα και έτσι δεν θα μπορέσουμε να το λύσουμε επιλέγοντας ως U την εκθετική συνάρτηση. Ως δεύτερο παράδειγμα μπορούμε να δούμε I ίσον ολοκλήρωμα ln του χ προς χ τρίτης ντε χ. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ένα πηλίκο ουσιαστικά του ln χ μιας λογαριθμικής συνάρτησης διά χ τρίτης. Επομένως, αν πρέπει να το γράψουμε ως γινόμενο, αυτό θα είναι ως εξής: ολοκλήρωμα ln του χ επί παρένθεση 1 δια χ τρίτης και όλο ντε χ. Όπως είπαμε, οι λογαριθμικές έχουν πάντα πρώτη προτεραιότητα όσον αφορά την επιλογή της u. Άρα θα πούμε u ίσον η ln του χ, du είναι 1 προς χ επί ντε χ, και το dv θα είναι το 1 προς χ τρίτης ντε χ, το οποίο μπορούμε να αντιστρέψουμε και να πούμε χ στην πλην 3 ντε χ, το οποίο θα ολοκληρώσουμε δεξιά και αριστερά. Άρα το v θα είναι χ στην πλην 2 διά πλην 2, άρα αυτό θα ισούται με πλην 1 διά 2χ δευτέρας. Θα έχουμε πρώτα u επί v πλην ln του χ δια 2 φορές το χ δευτέρας πλην ολοκλήρωμα το v επί u, το οποίο θα είναι επίσης πλην 1 δια χ επί 1 δια 2χ δευτέρας ντε χ. Το πλην μέσα και έξω από το ολοκλήρωμα μπορεί να απλοποιηθεί και θα έχουμε ίσον πλην ln χ προς 2χ δευτέρας συν το ολοκλήρωμα. Εδώ μπορούμε να κάνουμε κάποιες πράξεις. 1 επί 1 1 διά 2 φορές το χ τρίτης ντε χ, το οποίο πάλι είναι βασικό ολοκλήρωμα και άρα μπορούμε να φέρουμε το χ τρίτης στον αριθμητή αλλάζοντας το πρόσημο του εκθέτη. Άρα αυτό θα είναι πλην ln χ προς 2χ δευτέρας συν ολοκλήρωμα χ στην πλην 3 προς 2 ντε χ, το οποίο θα ισούται πλην ln χ δια 2χ δευτέρας συν την παρένθεση χ στην πλην 2 δια 2 φορές επί το πλην 2 συν σ. Και εδώ μπορούμε να κάνουμε κάποιες απλοποιήσεις και μετατροπές για να έχουμε το τελικό αποτέλεσμα I ίσον πλην ln χ προς 2χ δευτέρας πλην 1 διά 4 φορές το χ δευτέρας συν σ. Και αυτό είναι το αποτέλεσμά μας. Προχωρούμε τώρα σε ένα άλλο παράδειγμα. I ίσον ή στην 3χ επί συν ημίτονο 2χ ντε χ. Εδώ πάλι είναι ξεκάθαρο, έχουμε ένα τριγωνομετρικό και ένα εκθετικό, άρα η συνάρτηση u θα είναι το τριγωνομετρικό και θα έχουμε u ίσον συν ημίτονο 2χ, ντε u ίσον πλην 2 ημίτονο 2χ ντε χ,
και το ντεβ θα είναι το ή στην 3χ ντχ. Ολοκληρώνουμε δεξιά και αριστερά και θα έχουμε ότι το β θα είναι ή στην 3χ τρίτα και προχωρούμε u επί β, συνεπάγεται α ίσον ή στην 3χ επί συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα πλην ολοκλήρωμα του πλην 2 ημίτωνο 2χ επί το ή στην 3χ τρίτα ντχ. Εδώ μπορούμε να εξαγάγουμε το πλην 2 τρίτα έξω από το ολοκλήρωμα για να μην μας ενοχλεί. Οπότε θα έχουμε ίσον ή στην 3χ επί συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα πλην επιπλην συν 2 τρίτα ολοκλήρωμα το ή στην 3χ επί ημίτωνο 2χ ντχ. Και τώρα σε αυτό το ολοκλήρωμα πρέπει να συνεχίσουμε την παραγωγική ολοκλήρωση με τον ίδιο τρόπο που κάναμε προηγουμένως. Άρα πάλι επιλέγουμε το u να είναι το τριγωνομετρικό που είναι το ημίτωνο 2χ. Άρα τον du είναι το 2 φορές συνημήτωνο 2χ ντχ και τον dv είναι πάλι το ή στην 3χ ντχ, το οποίο ολοκληρώνουμε και άρα το β θα είναι ή στην 3χ τρίτα και προχωρούμε ίσον, αντιγράφουμε τον πρώτο όρο ή στην 3χ επί συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα συν 2 τρίτα και ανοίγουμε μεγάλη αγγείλη, έχουμε u επί β, το οποίο θα είναι ή στην 3χ επί ημίτωνο 2χ και όλο τρίτα πλην ολοκλήρωμα το v επί du, το οποίο είναι 2 επί ή στην 3χ συνημήτωνο του 2χ και όλο τρίτα ντχ. Όμως εάν συνεχίζουμε με την ίδια λογική θα παρατηρήσουμε ότι θα ακολουθήσουμε ακριβώς την ίδια διαδικασία που ακολουθήσαμε στην αρχή του προβλήματος και μετά θα ακολουθήσει η δεύτερη διαδικασία και μετά ξανά η πρώτη και μετά ξανά η δεύτερη κτλ. Όμως εάν παρατηρήσουμε το ολοκλήρωμα που βρίσκεται μέσα στην παρένθεση, αυτό μοιάζει πάρα πολύ με το αρχικό ολοκλήρωμα. Άρα αν αναπτύξουμε αυτή την παρένθεση πολλαπλασιάζοντας με το 2 τρίτα, θα έχουμε το εξής, ή στην 3χ συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα, συν 2 φορές το ή στην 3χ επί ημίτωνο 2χ και όλο ένατα, πλην, τώρα το 2 τρίτα μπορούμε επίσης να το βγάλουμε εκτός του ολοκληρώματος και πολλαπλασιαζόμενο με το 2 τρίτα να γίνει 4 ένατα. Άρα 4 ένατα ολοκλήρωμα του ή στην 3χ επί συνημήτωνο του 2χ ντχ, το οποίο παρατηρούμε ότι αυτό το ολοκλήρωμα είναι το αρχικό i, το οποίο είχαμε στην αρχή, εξού και βλέπουμε για ποιο λόγο χρησιμοποιώ για όλα τα ολοκληρώματα τη μεταβλητή i. Πρώτα βοηθά στα ολοκληρώματα αυτού του είδους, όπου ξαναεμφανίζονται αντίγραφα του εαυτού του κατά τη διάρκεια της επίλυσης και όπως είπα και σε προηγούμενο βίντεο, αυτή λειτουργεί και ως μεταβλητή που θα δώσουμε την τιμή ή τη συνάρτηση του ολοκληρώματος. Έτσι μπορούμε να πούμε, συνεπάγεται, i ίσον το ή στην 3χ επί συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα, συν 2 επί ή στην 3χ επί ημίτωνο 2χ και όλο ένατα, πλην 4 ένατα το αρχικό i. Άρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε για να τελειώσουμε είναι να μεταφέρουμε αυτόν τον όρο στο πρώτο μέλος και να έχουμε το εξής, συνεπάγεται i συν 4 ένατα i ίσον το ή στην 3χ συνημήτωνο 2χ και όλο τρίτα συν 2 επί ή στην 3χ ημίτωνο 2χ και όλο ένατα. Κάνοντας εδώ ομώνυμα θα έχουμε το εξής, συνεπάγεται 9 και 4 13i και όλο ένατα ίσον, εδώ επίσης μπορούμε να κάνουμε ομώνυμα, εδώ επί 3 και εδώ επί 1 ίσον 3 επί ή στην 3χ συνημήτωνο 2χ συν 2 ή στην 3χ επί ημίτωνο 2χ και όλο ένατα,
Και επίσης μπορούμε να εξαγάγουμε κοινό παράγοντα το ή στην 3χ με τον παρονομαστή ίσον ή στην 3χ ένατα, παρένθεση, 3 συν ημίτονο 2χ συν 2 ημίτονο 2χ. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να πολλαπλασιάσουμε χ αστή στο δεύτερο μέλος το συντελεστή του i και θα έχουμε, συνεπάγεται i ίσον 9 προς 13 επί ή στην 3χ ένατα, παρένθεση, 3 συν ημίτονο 2χ συν 2 ημίτονο 2χ. Εδώ έχουμε και απλοποίηση, το 9 με το 9, 1 προς 1, και άρα το τελικό αποτέλεσμα συνεπάγεται i ίσον ή στην 3χ 13, παρένθεση, 3 συν ημίτονο 2χ συν 2 ημίτονο 2χ συν c στο τέλος, να μην την ξεχνούμε, και αυτό είναι το αποτέλεσμά μας. Προχωρούμε σε ένα τέταρτο παράδειγμα. i ίσον ολοκλήρωμα τόξο εφαπτωμένης χ ντε χ. Μα εδώ κάποιος θα παρατηρήσει ότι δεν έχουμε γινόμενο συναρτήσεων, έχουμε απλά το ολοκλήρωμα μιας συνάρτησης πολλαπλασιασμένη επί ντε χ. Σας πληροφορώ ότι αυτό το ολοκλήρωμα είναι πιο εύκολο από όσο νομίζετε, διότι εδώ έχουμε τη συνάρτηση την οποία αναγκαστικά θα την αποκαλέσουμε ως u. Εδώ είναι η συνάρτηση u και το ντεβ είναι το ντεχ. Έτσι, εκτελώντας τη διαδικασία, θα έχουμε ότι το u είναι το τόξο εφαπτωμένης χ, ντε-u θα είναι το 1 διά 1 συν χ δευτέρας ντε-χ, ενώ το ντεβ είναι το ντε-χ, απλούστατα, το οποίο ολοκληρώνουμε δεξιά και αριστερά, άρα το β είναι το χ. Και έτσι θα πούμε, συνεπάγεται i, u επί v, άρα είναι χ τόξο εφαπτωμένης χ, πλην ολοκλήρωμα, το v επί ντε u, πάρα πολύ εύκολα, είναι το χ δια 1 συν χ δευτέρας ντε χ. Τώρα αυτό το δεύτερο ολοκλήρωμα πάλι είναι πάρα πολύ εύκολο, διότι όπως είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο, όποτε έχουμε ολοκλήρωμα ρητής συνάρτησης, πάντα να προσπαθούμε να ψάχνουμε πρώτα εάν ο αριθμητής είναι η παράγωγος του παρονομαστή. Πράγματι σε αυτή την περίπτωση το χ είναι κατά κάποιο τρόπο η παράγωγος του παρονομαστή. Κανονικά η παράγωγος του παρονομαστή είναι 2χ και όχι χ. Άρα θα πρέπει να την σχηματίσουμε. Έτσι πολλαπλασιάζουμε επί 2 στον αριθμητή και επί 1 δεύτερο εκτός του ολοκληρώματος και είμαστε τώρα πανέτοιμοι να λύσουμε και το δεύτερο ολοκλήρωμα. Έτσι αυτό θα ισούται με χ τόξο εφαπτωμένης χ πλην 1 δεύτερο ελέν απόλυτο 1 συν χ δευτέρας συν σ. Όμως γνωρίζουμε ότι το 1 συν χ δευτέρας είναι πάντοτε μεγαλύτερο από το 0 ως άθροισμα τετραγώνων. Επομένως το απόλυτο δεν έχει νόημα, μπορούμε να το αντικαταστήσουμε ως παρένθεση και ταυτόχρονα τον συντελεστή που πολλαπλασιάζεται με τον λογάριθμο να τον μετατρέψουμε ως εκθέτη. Έτσι μπορούμε να πούμε τελικά i ίσον χ τόξο εφαπτωμένης χ πλην ελέν της ρίζας 1 συν χ δευτέρας συν σ. Και αυτή είναι η απάντησή μας, πάρα πολύ εύκολα. Προχωρούμε και σε ένα πέμπτο παράδειγμα. i ίσον ολοκλήρωμα συνημήτωνο της ρίζας χ ντε χ. Εδώ έχουμε το συνημήτωνο μιας συνάρτησης, αλλά αυτή δεν πολλαπλασιάζεται με την εσωτερική παράγωγο, ούτε έχουμε κάποια άλλη συνάρτηση να πολλαπλασιάζεται με το συνημήτωνο της ρίζας χ. Έτσι αυτό το ολοκλήρωμα δεν λύνεται απευθείας με παραγωγική ολοκλήρωση, αλλά πρέπει αυτή τη ρίζα χ που είναι το προβληματικό στοιχείο σε αυτή την περίπτωση να την αντικαταστήσουμε. Άρα πρώτα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο της αντικατάστασης και θα πούμε u ίσον ρίζα χ. Για να απομονώσουμε το χ υψώνουμε στη Δευτέρα δεξιά και αριστερά, άρα χ ίσον u δευτέρας και άρα το ντε χ είναι ίσο με 2u ντε u, το οποίο θα χρειαστούμε όπως και την αντικατάσταση.
Έτσι αυτό το ολοκλήρωμα γίνεται I ίσον ολοκλήρωμα του συνημιτώνου U επί 2U du που είναι τον τεχ. Αν το συγκυρίσουμε λίγο θα έχουμε ίσον 2 ολοκλήρωμα U επί συνημίτωνο U du. Τώρα έχει μετατραπεί το ολοκλήρωμα όμως σε γινόμενο συναρτήσεων μίας αλγεβρικής και μίας τριγωνομετρικής και τώρα σε αυτό το σημείο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε παραγωγική ολοκλήρωση. Ας χρησιμοποιήσουμε κάποιες άλλες μεταβλητές, ας πούμε S την αλγεβρική που είναι το U, ds είναι το du και dt να είναι το συνημίτωνο U du, το οποίο ολοκληρώνουμε δεξιά και αριστερά και θα πούμε ότι το t θα είναι το ημίτωνο U και έτσι θα πούμε 2 φορές παρένθεση το s επί t, το οποίο είναι U επί ημίτωνο U πλην ολοκλήρωμα του t επί ds, το οποίο είναι ημίτωνο U du. Πάρα πολύ εύκολο αυτό το ολοκλήρωμα γιατί είναι βασικό. Θα έχουμε ίσον 2 φορές παρένθεση U ημίτωνο U πλην το ολοκλήρωμα του ημιτώνου είναι παρένθεση πλην συνημίτωνο U συν C ίσον 2 φορές αγγείλη U ημίτωνο U πλην μας κάνει συν συνημίτωνο U συν C, αλλά πρέπει να επιστρέψουμε πίσω να τα μετατρέψουμε όλα ως συναρτήσεις του Χ και όχι συναρτήσεις του U και πάρα πολύ εύκολα αντικαθιστώντας πίσω όπου U το ρίζα Χ θα έχουμε το τελικό αποτέλεσμα, συνεπάγεται I ίσον 2 φορές αγγείλη ρίζα Χ ημίτωνο της ρίζας Χ συν συνημίτωνο ρίζα Χ κλείνει αγγείλη συν C και αυτή θα είναι η τελική απάντηση για την οποία χρησιμοποίησαμε και την μέθοδο της αντικατάστασης και την παραγωγική ολοκλήρωση για να μπορέσουμε να λύσουμε αυτό το πολύ δύσκολο ολοκλήρωμα. Σε παράδειγμα 6 θα έχουμε I ίσον ολοκλήρωμα Χ επί Χ πλην 1 και όλο στην τρίτη δεχ. Όπως βλέπουμε έχουμε ένα ολοκλήρωμα γινωμένου 2 συναρτήσεων, αλλά αυτές οι 2 συναρτήσεις είναι του ιδίου τύπου. Υπό κανονικά συνθήκας αυτό το ολοκλήρωμα θα το λύναμε με την μέθοδο της αντικατάστασης πάρα πολύ εύκολα. Όμως ας προσπαθήσουμε να χρησιμοποιήσουμε την παραγωγική ολοκλήρωση για να το λύσουμε, για να δούμε εάν πράγματι είναι εφικτό ή είναι μονόδρομος η χρήση της αντικατάστασης. Σε αυτό το παράδειγμα μπορούμε αυθαίρετα να αποκαλέσουμε είτε τον ένα είτε τον άλλο ως U. Ας πάρουμε το Χ ως το U για να μικραίνουν οι δυνάμεις του. U ίσον Χ, du ίσον δεχ και άρα το dv θα είναι το Χ πλην 1 και όλο στην τρίτη δεχ, ολοκλήρωμα δεξιά και αριστερά και άρα το v θα είναι Χ πλην 1 και όλο στην τέταρτα και έτσι θα έχουμε, συνεπάγεται I ίσον U επί V είναι Χ επί Χ πλην 1 και όλο στην τέταρτα πλην ολοκλήρωμα του V επί U, το οποίο είναι το Χ πλην 1 τέταρτα δεχ. Γνωρίζουμε εδώ ότι η εσωτερική παράγωγος της παρένθεσης είναι το 1, άρα χωρίς να υπάρχει κάποιο πρόβλημα μπορούμε εδώ να ολοκληρώσουμε και να πούμε ίσον Χ επί Χ πλην 1 και όλο τέταρτα πλην το 1 τέταρτο, το βγάζουμε εκτός και έχουμε το Χ πλην 1 και όλο στην πέμπτα συν C και μπορούμε εδώ να συγκυρίσουμε και να πούμε εδώ συνεπάγεται I ίσον Χ επί Χ πλην 1 και όλο τέταρτα πλην Χ πλην 1 και όλο στην πέμπτη προς 4 επί 5 20 συν C. Και αυτή είναι η απάντησή μας. Όπως βλέπετε μπορέσαμε να το λύσουμε και με παραγωγική ολοκλήρωση. Πάμε να το λύσουμε και με τη μέθοδο της αντικατάστασης για να δούμε εάν το αποτέλεσμα είναι πράγματι το ίδιο.
Υπό κανονικά συνθήκας θα αντικαθιστούσαμε την παρένθεση και θα λέγαμε ότι u ίσον χ πλην 1. Συνεπάγεται, απομονώνοντας το χ θα έχουμε χ ίσον u συν 1 και έτσι συνεπάγεται τον τε χ θα είναι ίσον με τον τε u, τα οποία θα χρειαστούμε για την αντικατάστασή μας. Έτσι θα έχουμε, συνεπάγεται, α ίσον ολοκλήρωμα, το χ είναι u συν 1 επί χ πλην 1 που είναι το u, άρα επί u στην τρίτη και τον τε χ είναι το τε u. Εδώ μπορούμε να αναπτύξουμε εφαρμόζοντας την επιμεριστική ιδιότητα, ίσον ολοκλήρωμα, u τετάρτης συν u τρίτης και όλο επί τε u. Και αυτό εδώ το ολοκλήρωμα είναι πάρα πολύ εύκολο διότι έχουμε άθροισμα βασικών συναρτήσεων του u. Και έτσι θα έχουμε ίσον u πέμπτης πέμπτα συν u τετάρτης τέταρτα συν c. Όμως θα πρέπει να επανέλθουμε πίσω στη μεταβλητή χ και άρα θα έχουμε, συνεπάγεται, α ίσον χ πλην 1 στην πέμπτη πέμπτα συν χ πλην 1 στην τετάρτη τέταρτα συν c. Και αυτή είναι η απάντηση με τη μέθοδο της αντικατάστασης. Όμως θα πρέπει να συγκρίνουμε αυτό το αποτέλεσμα με το προηγούμενο αποτέλεσμα για να διαπιστώσουμε ότι πράγματι τα δύο αποτελέσματα είναι ίσα. Έχοντας τώρα τα δύο αποτελέσματα πλάι-πλάι, θα προσπαθήσουμε να τα φέρουμε στην ίδια μορφή για να μπορέσουμε να τα συγκρίνουμε. Όπως βλέπουμε, έχουμε άθροισμα και διαφορά κλασμάτων, έτσι αναγκαστικά πρέπει να γίνουν και τα δύο ομώνυμα. Στο πρώτο αποτέλεσμα πρέπει να πολλαπλασιάσουμε τον πρώτο όρο επί 5 και τον δεύτερο επί 1. Άρα θα έχουμε, συνεπάγεται, α ίσον 5 φορές χ επί χ πλην 1 και όλο τετάρτης πλην χ πλην 1 και όλο στην πέμπτη και όλο 20 συν c. Και εδώ παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα χ πλην 1 και όλο στην τετάρτη μαζί με τον παρονομαστή ως κοινός παράγοντας. Θα έχουμε, συνεπάγεται, α ίσον χ πλην 1 και όλο τετάρτης 20 επί αγγείλη 5χ πλην την παρένθεση χ πλην 1 και όλο στην πρώτη κλείνει αγγείλη συν c. Εδώ μπορούμε να απομακρύνουμε την παρένθεση αλλάζοντας τα πρόσημα εντός αυτής για να μπορέσουμε να κάνουμε πράξεις μέσα στην αγγείλη. Συνεπάγεται α ίσον χ πλην 1 και όλο τετάρτης 20 επί παρένθεση 5χ πλην χ συν 1 συν c. Και εν τέλει μπορούμε να κάνουμε αυτές τις πράξεις εδώ και θα έχουμε, συνεπάγεται i ίσον χ πλην 1 και όλο τετάρτης 20 επί παρένθεση 4χ συν 1 συν c. Αυτό είναι το αποτέλεσμα κάνοντας απλά ομώνυμα και κάποιες πράξεις στην απάντηση της πρώτης μεθόδου. Εκτελούμε τώρα ομώνυμα και στο δεύτερο αποτέλεσμα. Εδώ επί 4 και εδώ επί 5 συνεπάγεται i ίσον 4 φορές χ πλην 1 και όλο στην πέμπτη συν 5 φορές χ πλην 1 και όλο στην τετάρτη προς 20 συν c. Εδώ παρατηρούμε ότι πάλι βγαίνει κοινός παράγοντας το χ πλην 1 στην τετάρτη 20. Συνεπάγεται α ίσον χ πλην 1 και όλο στην τετάρτη 20 επί αγγείλη 4 φορές παρένθεση χ πλην 1 συν 5 συν c. Εδώ αναπτύσσουμε την παρένθεση. Συνεπάγεται α ίσον χ πλην 1 και όλο τετάρτης 20 παρένθεση 4χ πλην 4 συν 5 και όλο συν c. Και εδώ έχουμε 5 πλην 4 θα μας κάνει συν 1. Και εν τέλει συνεπάγεται α ίσον χ πλην 1 και όλο τετάρτης 20 επί παρένθεση 4χ συν 1 συν c. Όπως βλέπουμε, τα αποτελέσματα και με τις δύο μεθόδους είναι ακριβώς τα ίδια, ασχέτως αν στην αρχή είχαν διαφορετική μορφή. Έτσι παρατηρούμε ότι υπό κάποιες προϋποθέσεις
Η παραγωγική ολοκλήρωση μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στη θέση της μεθόδου της αντικατάστασης, αλλά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, όπως θα δούμε στο επόμενο παράδειγμα. Προχωρούμε στο παράδειγμα 7. I ίσον ολοκλήρωμα, χ επί, παρένθεση χ δευτέρας συν 1 και όλο τρίτης, ντε χ. Εδώ βλέπουμε πάλι έχουμε ένα γινόμενο αλγευρικών συναρτήσεων. Πάλι αυθαίρετα ας επιλέξουμε το χ ως το u, ίσον χ, ντε u ίσον ντε χ, και άρα το ντε β θα είναι το χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη ντε χ, το οποίο θα πρέπει να ολοκληρώσουμε δεξιά και αριστερά. Ναι, αλλά βλέπουμε όμως ότι το χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη δεν πολλαπλασιάζεται με την εσωτερική παράγωγο του χ δευτέρας συν 1, το οποίο είναι το 2χ. Επομένως αυτή η επιλογή δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Να βάλουμε ένα κόκκινο χ από πάνω. Επομένως αναγκαστικά θα πρέπει να επιλέξουμε το χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη ως το u και να πούμε u ίσον χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη. Έτσι τον τε u θα ισούται με 3 φορές επί χ δευτέρας συν 1 και όλο στη δευτέρα επί την εσωτερική παράγωγο 2χ ντε χ, άρα αυτό θα ισούται με 6χ παρένθεση χ δευτέρας συν 1 και όλο στη δευτέρα ντε χ, και το ντε β θα είναι το χ ντε χ, ολοκληρώνοντας δεξιά και αριστερά το β θα είναι χ δευτέρας δεύτερα, και αν αποπειραθούμε να το λύσουμε θα έχουμε, συνεπάγεται I ίσον το u επί v, το οποίο θα είναι χ δευτέρας δεύτερα επί χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη, πλην ολοκλήρωμα το β επί ντε u, το οποίο θα είναι 6χ επί χ δευτέρας συν 1 και όλο στη δευτέρα επί χ δευτέρας και όλο δεύτερα ντε χ. Εδώ μπορούμε να κάνουμε απλοποίηση, το 6 με το 2, 3 προς 1, και το χ με το χ δευτέρας μπορούν να πολλαπλασιαστούν και θα έχουμε ίσον χ δευτέρας δεύτερα επί χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη, πλην ολοκλήρωμα 3 φορές το χ τρίτης επί χ δευτέρας συν 1 και όλο στη δευτέρα ντε χ. Παρατηρούμε ότι το δεύτερο ολοκλήρωμα είναι της ίδιας μορφής με το αρχικό, αλλά είναι πιο περίπλοκο, διότι βλέπουμε ότι εμφανίστηκε ένα χ τρίτης και η παρένθεση είναι ακόμα σε έναν εκθέτη στη δευτέρα. Άρα θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε την παραγωγική ολοκλήρωση όπως κάναμε εδώ για τουλάχιστον άλλες 2 φορές, και έτσι αυτό το ολοκλήρωμα θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο για να επιληθεί με τη μέθοδο της παραγωγικής ολοκλήρωσης, αλλά αυτό, όπως θα έχετε παρατηρήσει, λύνεται πανεύκολα με τις τυποποιημένες μορφές που έχουμε δει στο προηγούμενο βίντεο. Έτσι, για να το λύσουμε αυτό, βλέπουμε ότι το χ μοιάζει λίγο με την εσωτερική παράγωγο, το οποίο χ για να ήταν η εσωτερική παράγωγος έπρεπε να ήταν πολλαπλασιασμένο επί 2. Πολύ εύκολα πολλαπλασιάζουμε επί 2 και επί 1 δεύτερο εκτός του ολοκληρώματος, και απευθείας βλέπουμε ότι έχουμε το 2χ επί χ, το οποίο είναι το διαφορικό της παρένθεσης. Άρα αυτό είναι ίσον 1 δεύτερο ολοκλήρωμα του χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τρίτη επί τον ντε της χ δευτέρας συν 1, το οποίο ολοκλήρωμα λύνεται πανεύκολα με τη βασική μορφή. Άρα θα μας δώσει I ίσον 1 δεύτερο χ δευτέρας συν 1 και όλο τετάρτης τέταρτα συν σ, το οποίο εν τέλει θα είναι I ίσον χ δευτέρας συν 1 και όλο στην τετάρτη προς 8 συν σ, και αυτή θα είναι η τελική απάντηση. Και όπως βλέπετε έχουμε λύσει αυτό το ολοκλήρωμα που δυσκολευτήκαμε προηγουμένως, να το λύσουμε με την τυποποιημένη μορφή μέσα σε μία γραμμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Γράψτε στα σχόλια για οποιασδήποτε απορίες έχετε ή στείλτε ένα email. Να είστε καλά και μην ξεχνάτε, learning never stops. Ευχαριστώ πολύ.